μεταγραφές έγιναν και αυτόν τον Ιανουάριο στη Super League. Σε αυτό το βίντεο θα σχολιάσω εγώ προσωπικά τις δικές μου καλύτερες μεταγραφές, χωρίς βέβαια να τους έχουμε δει και πολύ. Ελάχιστοι παίκτες έχουν αγωνιστεί κάποια παιχνίδια, ενώ κάποιοι δεν έχουν αγωνιστεί ούτε λεπτό. Οπότε, ξέρετε, να είστε λίγο επίοικείς, Μιλάμε τώρα για μεταγραφές που, όπως λένε και μερικοί, δεν τις έχουμε δει στο χορτάρι. Μην ξεχάσετε όμως εσείς στα σχόλια να μου πείτε τις δικές σας αγαπημένες ή καλύτερες μεταγραφές που θεωρείτε εσείς, αν έβγαλε κάποιο νόημα. Δεν θα αναφέρω καθόλου το Ζαφίρι που θα μπορούσε να είναι και η καλύτερη μεταγραφή Ιανουαρίου, γιατί δεν ξέρω πραγματικά αν είναι μεταγραφή Ιανουαρίου ή αν είναι μεταγραφή καλοκαιριού. Το καλοκαίρι έχει κλείσει ο Ζαφίρις, απλά τον Ιανουάριο έχει αρχίσει να αγωνίζεται με τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Οπότε θα τον βγάλω προς το παρόν από την εξίσωση του συγκεκριμένου βίντεο. Ο μεγάλος νικητής σε αυτό το παζάρι με τις περισσότερες μεταγραφές ήταν ο Παναθηναϊκός. Έκανε αρκετές μεταγραφές, ενώ έδιωξε κιόλας αρκετούς ποδοσφαιριστές. Η πιο value for money κίνηση νομίζω τη Super League είναι ο Κοντούρης που απέκτησε ο Παναθηναϊκός από τον Πανετολικό. Έχει δείξει στα λίγα μάτς που έχει αγωνιστεί ότι είναι μια αρκετά καλή μελλοντική ή και τωρινή κίνηση για το τριφύλι. Ο Παναθηναϊκός όμως απέκτησε και τον Αντίνο που έδωσε πάρα πολλά εκατομμύρια για να τον αποκτήσει, 8 εκατομμύρια και. Θα τον βάλω και αυτό στις καλύτερες μεταγραφές γιατί ο Αντίνο, από ό,τι φαίνεται, έχει αρκετά καλά στοιχεία. Ταχύτητα, πάει στο ένας με έναν, δοκιμάζει το σούτ εκτός περιοχής, ψάχνει τη συνεργασία γενικότερα. Οπότε δεν ξέρω αν αξίζει τα τόσα λεφτά όπως έχω ξαναπεί σε stream που κάνουμε εδώ στο κανάλι. Αλλά σίγουρα είναι ένας καλός ποδοσφαιριστής. Η ΑΕΚ το έδωσε πολλά εκατομμύρια για να πάρει ένα center for. Το Βάργας από την Φερεντσβάρος συγκεκριμένα. Ο οποίος Βάργας είναι σίγουρα killer, το έχει αποδείξει ήδη στα λίγα μάτς που έχει αγωνιστεί με την ΑΕΚ ότι το θέμα γκολ το έχει. Και πέρα από την καλύτερη μεταγραφή της ΑΕΚ, νομίζω είναι και η καλύτερη μεταγραφή ως προς τη θέση του στο ελληνικό πρωτάθλημα. Ο Ολυμπιακός πήρε ποδοσφαιριστές από τη Ρίο Αβε με τον Extreme Αντρέ Λουίς να είναι και αυτός σαν επιλογή, καθώς φαίνεται ότι έχει αρκετά καλά στοιχεία και σε μια θέση που ο Ολυμπιακός ψαχνόταν τελευταία. Στον ΠΑΟΚ τώρα θα μπορούσαμε να πούμε και τον Γερεμέγεφ ως μια πολύ value for money κίνηση, καθώς έχει τζάμπα. Ήξερε το πρωτάθλημα από πριν και δεν χρειαζόταν πάρα πολύ χρόνο να προσαρμοστεί. Ήδη έχει βοηθήσει τον ΠΑΟΚ και μεταξύ μας, με αυτά που έκανε ο Τσάλοφ, δεν είχε και τεράστιο έτσι δύσκολο έργο να κάνει περισσότερα. Αλλά χωρίς να έχει παίξει ούτε ένα λεπτό στο πρωτάθλημα, θα βάλω λίγο από πλευρά του δικεφάλου του Βορρά το Χόρχε Σάντσες. Γιατί θα μου πεις? Είναι ένας δεξιός μπακ, ο οποίος αγωνίζεται και ως αριστερός μπακ. Μεξικάνος που αγωνιζόταν στην ίδια ομάδα που αγωνιζόταν ο Γιακουμάκης, οπότε γνωρίζονται μεταξύ τους. Ένα επιπλέον θετικό να δέσει καλύτερα με το σύνολο. Έχει αγωνιστεί σε Πόρτο και σε Άγιαξ, πολύ πραγματικά καλές ομάδες. Βασικός στην Εθνική Μεξικού και θέλουμε να τον παρακολουθήσουμε σε κάποιο μάτς. Λες να με στείλει κανένα κουβά? Από λεβαδιακό νομίζω ότι την καλύτερη του κίνηση είναι ο Σντέκοβιτς προφανώς. Στη Super League τον ξέρουμε τον παίχτη. Center for που βρίσκει δίχτυα, δυνατός, σίγουρα θα βοηθήσει το λεβαδιακό. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, κάνε like και άμα θες να ενημερώνεσαι για γενικότερα ποδοσφαιρικό περιεχόμενο, κάνε ένα subscribe. Καμπανάκι άμα θες να σου έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που βγαίνει καινούριο βίντεο short ή ξεκινάει κάποιο live που έχουμε εδώ πέρα σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα στις 7 η ώρα. Θέλω πολύ να δω τις δικές σου απόψεις κάτω στα σχόλια και μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά.